thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old. Το πλό τι είναι? Το τζουρνικλό που φοράει το Γαλανάκης. Και δες το δεν μαγουλιάζει πολύ. Όταν θα χρειαστεί μαγουλιάζει. Αλλά σαν 10 με 2,5 τόνος. Πεντζίδες λέει Αριστερά, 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 αριστερά. Κράτα Θέλει αριστερά. να περάσει ο πηγής. Για να μην σε ρίξει ρε. Αλλά θα μου πεις και να σε ρίξει δεν έχει. Έχει πεντζίδες πολλά τα λάστιχα. Ο Πεϊτζίδης ναι. Από Δευτέρα λέει πολιτήριο τα λάστιχα. Ωραίο λαστιχάκι λέω, αλλά γι' αυτό το τερέν δεν κάνει. Το τζουρνίκλο εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Δηλαδή και στο Χρήστο που το είδα και τώρα στο Άκουσες τι είπε ο Χρήστος, Γαλανάκι. Πάνω από 70 χιλιόμετρα λέει τα λεπόρια. Λογικό άρμα. Στο Χάιλουξ, εδώ ο Δημήτρης δεν νομίζω να έχει. Εγώ, τι? Ο Γαλανάκης. Γαλανάκης. Γαλανάκης τι? Με τα λάστιχα ρε, αυτά τα ζουρνικλό. Ναι. Ο Χρήστος παράδειγμα με το Hilux λέει μαλάκα πάνω από τα 70 χιλιόμετρα είναι τα λεπόρια. Εντάξει, μαλάκα του Χρήστου είναι Ναι. πολύ. Θα μου πεις είναι 1200-1300 κιλά του Χρήστου. Αυτό είναι 2,5 τόνοι. Δύο. 2,450 λέει. Ζυγισμένο λέει και έβγαλα λέει πίσω όλη την ρεζέρβα λέει και είμαι λέει 2,4 τώρα. Άβγα ρε. Ναι. Ζυγισμένος λέει Και εγώ δεν το ζήτησα. 2,450. Α, αυτά που λέει ονομάζουν είναι τελείως διαφορετικά Τα κιλά που σου ονομάζουν είναι άδεια τελείως από υγρά, χωρίς βενζίνη, χωρίς λάδια, χωρίς τίποτα. Α, ωραίο. Μαλάκα ρε και εγώ έφαγα και λίγο στανιάρισα. Ναι. Πάω για την μπανανούλα μου εδώ. Δεν ήταν B26. RB25 νέο. RB25 Skyline νέο. του R33 με την εισαγωγή κοντά του πάνω. Α, B25 τι είναι εδώ? Ο Σκανέρας. κινητήρας. 2.500 και αυτά. Πολύ άλλο μαλάκα. Ο τέτοιος τι είναι ρε, ο Άλεξ που είναι με τον Χριστό. Ναι. Που Του στείλα φωτογραφία την ώρα που κατεβαίναμε και μου στέλνει τώρα μόλις βρήκα σήμα μου έρχεται ο Άλεξ λέει α μαλάκα λέει φλόρα, λέει τι φλόρικα λέει πράγματα λένε αυτά που κάνετε λέει. Εμείς εδώ πέρα λέει έχουμε λέει κλήσεις λέει και τέτοια. Του λέω μην μπερδεύεσαι, εσύ είσαι στη medium, εμείς είμαστε στην extreme. Εδώ θέλει σταθερά. Για να μην κάνει τα απότομα τα τεινάγματα. Και αυτό επειδή έχεις κλείσει. Τώρα τελείωσε. Τώρα τελείωσε. Πια έπιασες πλέον. Απλά στην αρχή, καταλαβες. Αν έκανες απότομα θα σε γύρναγε. Θέλει λίγο πιο ομαλές κινήσεις, τις οποίες καταλαβαίνω δεν μπορεί με το αυτόματο να τις κάνει. Ναι. Το καταλαβαίνω ότι είναι του αυτόματου ή τέτοια. Δηλαδή κάνεις να ξεκινήσει, κάνει γα. Κάποιοι πήγανε δεξιά εδώ μεταξύ. Θα και έρχεται από μέσα. Μάλλον μπερδεύτηκε. Εγώ δεν βλέπω μπάντες πάντως. Μες που έκαμε λάθος. Βλέπω πατημασιές από λάστιχα. Ωραία. να πίσω για να επιτέχει. Πάμε και βλέπουμε. Πάμε και βλέπουμε, ναι, όχι, φέρονται πατημασιές εδώ πέρα, πολλά λάστιχα φέρονται. Και σχετικά φρέσκα φαίνονται. Δεν νομίζω να
πήγαν εκτός. Και εδώ πέρα δεν θα είχε μπάντες από τον Παραδέλη. Έχει κάτι. Νάτι. Μην συγχωρείτε παιδιά. Γίτσες. Συνήθως κλάνω. Έτσι. Όχι, όχι, είναι πρωτεϊνούχα. Όχι παιδιά, τις πάτες αυτές, τις βρώμικες ήταν εδώ πρωί. Άδειασες, εντάξει. Άδειασα. Ξεφούσκωσε το κοφλαριλί. Όπα! Να πάω ή να περιμένω? Περίμενε λίγο. Τι εκεί? Δεξιά ή αριστερά? Δεξιά. Δεξιά πάει και μετά αριστερά. Πάνε και φόρες τα τιμόνια μου. Όταν θα πω πάνω φόρες με τιμόνια, τι θα κάνω? Δεξιά αριστερά, καταλαβαίνεις? Όχι κάποιος καμπούρας. Ωραία, ωραία, ωραία. Έρχεσαι εδώ, δεξιά κάτω. Να έρθω. Όχι. Ξεκίνα.
Έλα, τι είπες? Βόνιακ! Βόνιακ! Τι θα κάνεις με τη μία? Πίσω έχει κορμό, θα τον κρατήσει. Θα τον κρατήσει ο κορμός πίσω. Γιάννης την πάρα. Αν πάρει δεξιά και τα αφήσει να πέσει πίσω. Έχει κορμό. Θα τον κρατήσει. Για να τον ξαναρίξει κανένα. Α, είναι καλό εδώ. Πάνω απέναντι να το πετάμε. Τραβήξει τέτοια. Εκεί τα Πάρε εδώ τη μόνη. Δεξιά όπως όλο. είσαι. Θα τραβήξω. Όχι. Άστο πως είσαι. Πάρε εδώ τη μόνη. Έλα. Έχει καμιά κοσοριά που όντως να πας πίσω. Θα του πέσει ο προφυλακτήρας. Όχι ρε, μην τον βάζεις πίσω. Αρχίδια. Μην τον βάζεις. Πάρε εργάτη. Εκεί. Όσο μπορείς εκεί. Μεγάλο όσο μπορείς. Τώρα σου πεις, τώρα πες εκεί. Τώρα αρχίζει να πατάει ρίζα ο πίσω. Ίσιοσε. Ωραία. Ανέβα λίγο προχώρα. Προχώρα. Λίγο ακόμα. Ξεκινάει. Ωραία. Όπα. Λύσε και πέτα το σε μένα. Πόρτα πού να φάει. Τώρα. Καρότσα. Στην ψυγωνία. Δεν γαμιέται μαλάκα, σιγά λες και το πρώτο θέλω. Θα το μαζέψεις? Όχι, θα το βάλω μέσα. Θα χρειαστεί κάτι. Όχι, κρατάει. Γεια σας κυρία. Διαβήλωση παρακαλώ. Το χαμήλωσε. Μητσό. Το χαμήλωσε ρε. Έλα, πάμε. Κατέβει ο κόλλος τώρα. Καλά πας, έτσι. Δεξιά τη μόνια. Πάρε δεξιά να ανέβει τώρα. Επόμενος. Έλα, πάμε. Κατέβει ο κόλλος τώρα. Καλά πας, έτσι. Δεξιά τη μόνια. Πάρε δεξιά να ανέβει τώρα. Επόμενος.
Επόμενος! Θα ρεβείτε κύριε. Όχι. Έτσι πρέπει. Δεν θέλει κάτι. Sorry λίγο. Έλα, κάνε. Άκου λίγο. Όχι, πάτα τότε παραπάνω. Δώσε, μην τα αφήνεις. Ξεκίνα. Δεξιά, μην το κόβεις, μην φοβάσαι, όπως είσαι. Ξεκίνα. Ωραία. Κατέβα, όπως είσαι. Έτσι, τώρα. Κάνε πίσω δεξιά τώρα. Ωραία. Κάνε καλό. Πάρα αριστερά όπως είσαι. Όλο αριστερά. Γιώργο! Πάρε μία βοήθεια το μια πίσω δεξιά. Ωραία, πάνε μπροστά. Ωραία, πάρε αριστερά κέντρα. Κλείς την πόρτα σου, ανοιχτή είναι. Χάνεις αέρα από εδώ. Εκεί κι άλλο. Φυτάς! Αριστερά. Μπράβο. Ίσως λίγο. Δεξιά. Αυτό είναι κλάστιχο, Καλύτερα. Όλες έπαθε λάστιχο, ρε. Λάστιχο θα το προσθέσω. Όχι 0, αλλά... Ας βγει μέχρι αυτό το εμπόδιο. Ας την τελειώσει την τέτοια. Ας βγάλει όλο το κομμάτι κατευθείαν, μην περιμένει.
Μέσα μπήκε. Ναι ρε μαλάκα, μέσα στα αυτή. Ωραίος. Ο δεξής έχει πατήσει πάνω απέναντι. Μαλάκα, πού τη βρίσκει την πρώτη. Ωχ, μαλίτσα μου. Έλα. Μόλις μπήκανε, Ναι. ο Μίτσος μίλησε φύγε. Hey. Προλαβαίνεις εδώ μέσα. Νάτι, νάτι. Α, όχι, δεν είναι αυτό. Ωραίος. Όπως είσαι δεν κόβεις τίποτα. Θα το πάρεις ανάμεσα, δεν βλέπεις ροδιές. Ναι, βλέπω τις ροδιές, ρε. Απλά βρήκαμε στο δεξαρό. Μην πολύ κλείνεσαι, έχεις πέτρα. Εντάξει, σε πέταξε το λάστιχο. Νάτι. Οκ. Τη ρίζα πάρε την από δεξιά, να την πάρεις από κάτω λογικά. Ή από αριστερά, σε παίρνει. Αριστερά. Σε παίρνει. Ναι, όπως είσαι θα την πατήσει πίσω. Όπως είσαι. Πάτησες θεωρητικά. Πάρε δεξιά, έτσι, ωραίος, ίσχυσε. Πέσε στα ενδιάμεσα. Λίγο εκεί, γιατί θα πέσει τώρα από εδώ. Γλυκά. Δεν πιστεύω να έχει από εδώ πέρα πως ήταν έτσι. Α, δεν παίζει μέσα, ναι. Εδώ το πας πολύ ωραία, θα πέσεις στον μπροστά σου, στον δεξί μέσα για να πατήσεις ο πίσω αριστερός, κατάλαβες? Πάτε τον Κώστα ακριβώς. Δεν θα στρίψεις άλλο, θα σε ρίξει μόνο του. Δες το βλέπεις? Ή δεν σε βάζει? Έτσι, για να πατήσεις. Εδώ νομίζω ότι έχει πάει λάθος ο Δημήτρης. Εγώ θα το πάταγα να παίρνω το βέ από κάτω. Ανάποδα. Όχι, γιατί είναι τεράστια η κλίση στο έτσι. Εγώ θα το παίρνα Πώς? το δεξί τον τροχό, θα τον πάταγα, δηλαδή να κοντράριζα στους τοίχους. Καταλαβες? Έχεις κουμπώσει? Πίσω. Μόνο? Ναι. Εντάξει. Εδώ βγήκε και ο Δημήτρης, θα μου πεις, που έχει πολύ πιο μικρό λάστιχο από σένα. Όπως είσαι ακριβώς, θα σε ρίξει, πάρε λίγο αριστερά. Πάρε, ίσχυωσε, έτσι να περάσει και ο καθρέφτης σου, κάνε δεξιά δηλαδή. Δεξιά. Οπ, θα βρεις, βρει και τέντα. Δεν θες να κάνεις πίσω? Αριστερά. Τα απότομα του τέτοιου είναι αυτά, ρε μαλάκα. Του αυτόματου. Έτσι πέσαμε. Δευτερό. Ωραία. Πάρε αριστερά, κάνε πίσω και πάρε αριστερά να το ξαπλώσεις από εδώ. Όπα, έτσι. Γιατί δεν πέφτεις από εδώ, ρε μαλάκα? Πού να πέσω, ρε μαλάκα? Μέσα. Όχι, γιατί δεν πέφτεις, λέω, ποτέ δεν πέφτεις σωστά. Μαλάκα, τόσο φαρδίς είσαι. Έτσι. Να εκμεταλλευτείς, κατάλαβες τι λέω? Δεν πέφτει μαλακία από εδώ. Έχει ακόμα. Όπα. Όπα.
Κάτσε να κατέβω λίγο. Κάτσε να κατέβω, κάτσε. Μήπως και ανέβεις όλος πιο δεξιά. Μιχάλη, κάτσε να πάω λίγο πιο... Κάτσε να δοκιμάσω. Κατάλαβες όπως το βάλε και ο Δημήτρης, που το ξάπλωσε έτσι, να απομακρύνει δηλαδή την τέτοια, την οροφή. Το λάστιχο δηλαδή γλύψε εκεί. Θεωρητικά τώρα, αλλά κάτι θεόμακρη είναι ρε, θεόφαρδη. Περνάς. Πέρασε. Αριστερά. Τώρα εδώ για τη ρίζα περιμένω να δω. Γιατί βγάζει ρίζα. Όπως είσαι. Όπως είσαι μπροστά. Α, όχι, βγαίνεις, έλα, βγαίνει. Πάρε. Δώσε. Ωραίος, αριστερά ίσχυσε. Μαλάκα, πόσο φαρδί είναι, δεν έμπαινε μες στην τέτοια, ναι. Και έβρισκε δέντρο. Δεν έμπαινε μες στην τρύπα. Έλα δούμε λίγο. Αυτό εδώ. Αυτό αγόρασε. Το αγόρασε ή το κάτω. Δώσ' το! Πάτα! Και τι κάνουμε τώρα που δεν έχει φρένα? Το σταυρό μας. Το είδες στο δέντρο. Πρόσεχε. Ο Παραδέλης δεν βλέπει κανένα δέντρο ρε μαλάκα. Α, άντε. Αυτό το κομμάτι το βγάλαμε με δέρμα. Πρόσεξε, εκεί που κοπάνεις το δέντρο, έχω τη ρεζέρβα πάνω στην καρότα. Έχει φύγει.
Δεν πρέπει να βγει έτσι. Θα σκυβγαίνει μετά. Έχει λίγο ένα διαγώνιο. Θα πάω, δεν περιμένω να πάω. Εντάξει, έφυγε τώρα. Άγια να πω. Τι είναι αυτό? Ρίζα. Ωραίος ο Φέδων. Πού να ξέρω, εσύ. Όλα τα τραβούσαμε μέχρι πάνω, όλα. Χτύπησε. Χτύπησε κανένα. Δώσε λίγο αργάτη. Δεν μπορώ να αυτό τώρα. Δώσε λίγο αργάτη, μπορείς. Δώσε. Όπα, περίμενε. Έλα, κρατάω εγώ. Δίνε. Δίνε. Δεν έχω ρεύματα, ρε. Όλοι καλά, όλοι καλά. Ωραία. Ωραία. Ωραία μαλάκα. Έλα συμμετοχή. Τα μάξι καλά είναι ρε μαλάκες. Ρε γάμισε τα μάξι ρε. Snatch block, τι είναι αυτό? Δεν ξέρω αν βγαίνουν, αλλά... Δεν ξέρω πώς έφυγε. Μας έφυγε καβάλι στο δέντρο πάνω. Μα έφυγε εκεί, πήγε να φύγει από την άλλη και με το πτώστεψε καβάλι και δεν έκανε σούζα έτσι. Εγώ μόνο ότι το άκαψα. Σούζα. Ναι ρε μαλάκα, δεν έτσι μέσα. Πρέπει να με κάλεσε. Έλα ρε. Μήνα, φάτε κάτω. Πάνε και από κάτω θα πάει. Ή εκεί, ένα πλάγι. Πώς του έκανε το τάμο. Δεν ήθελα να χτύπησε κανείς. Όχι, όλοι καλά. Βάλεις και φέρω τούμπα μαλάκα. Ταχύτητα βάλε. Ταχύτητα έχει και αργά. Ήμασταν πολύ τυχεροί που του πάρει μία φορά. Άμα δεν έχει τίποτα βάλε ταχύτητα και δεν τους πίσω και κόψει το σκηνή. Έκατσε πίσω και μετά πλάγι. Ήμασταν τυχεροί που του άγγιζε. Ναι, αυτό. Αφού δεν έφυγε κάτω. Βάλε ταχύτητα. Βάλε ταχύτητα να έχει πρώτη. Πρώτη να έχει μέσα και αργά. Έχει. Εντάξει. Πρόσεχε τα χέρια. Τράβα. Ναι. Μπορεί να το κάνει εδώ, δεν το γυρίσει. Θα βοηθήσουμε με τα χέρια. Πρέπει να φρενάρουμε εκεί για να γυρίσει. Πιο ψηλά δεν μπορεί να πάει αυτό. Πιο ψηλά γιατί Δώσε λίγο εργάτη ακόμα. Λεβέντη, δώσε λίγο εργάτη ακόμα. Εδώ έξω. Εκτός αν γυρίσει η μούρη με τον εργάτη. Δώσε. Πιο πάνω. Δώσε κι άλλο. Μίτσο, δώσε. Μίτσο. Αγγέλη, μπορούμε να πούμε λίγο ότι ένα τέτοιο τρόπο κάνει. Έλα έτσι να γίνει και τα... Αρσενικό ρε μαλάκα, σκόνη πόδι ρε μαλάκα, δεν το βλέπω. Εδώ το πάνεις, εδώ. Παλιάκος έχει δείτε, σίγουρα. Όχι μπρο, κανείς δεν έχει ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Πόντιος έχεις τίποτα εσύ. να πω κάτι γιατί δεν θέλουμε να μάξει. Θα το γυρίσει τώρα ή θα το σέρνει τη μούρη εδώ. Θα το σύρει τη μούρη ρε. Δεν έχει και ρεύματα ρε για Θέλει να κατεβεί να μάξει ποιος εσύ να το ρίξει έτσι. Αναγκαστικά. Με τα χέρια είμαστε... Ναι, από εκεί Το θέμα δεν είναι... κατέβηκε, πώς γίνεται. Ξέρεις, μετά πρέπει να κατεβείς κάτω και να ξανανεβείς. Όπα. Όχι.
Θα βάλουμε μια σφίνα εκεί στην πισπυρόδα και να μην το κρατάτε. Κάτι σαν αυτό στη σφίνα. Έχει σλάτμπλοκ κάποιος. Πάω να φέρω το αυτοκίνητο ρε, κάντε ένα διάλειμμα. Φέρουμε έναν ημάτα να μας φέρει. Όχι, όχι, το Γιώργο Τζάμπα το δένει. Γιώργο, όπα, μη, δεν χρειάζεται. Όπα. Δεν μπορείς να το φέρει. Πάρε λίγο αλλιώς. Όπ. Το Γιώργο δεν το πίσω κάνει. Να πιάσουμε μία με το άλλο. Όπα, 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 όπα. Ωραία, βάλε έναν ημάντα εδώ. Έναν ημάντα. Ναι, άσε που είναι το δέντρο από πίσω. Δεν έχει κλείσει για να με κάνει. Πρέπει να πάει και μην να πατήσει και αρχίσει και φεύγει μετά. Πού δεν μένω. Έχει πρώτη χειρόφρενο και... Αυτό πρέπει να λύσουμε για να ξετουμπάρει. Λίνο. Λίγο, μην το λύσεις τελείως. Ας έχουμε μια ασφάλεια. Έχει άλλο ημάντα. Και εσύ. Όχι. Ζέλα σκέρνεις. Κι άλλο θέλει κανονικά. Παναγιώτη! Έχω! Ναι. Και αυτά στο πρόγραμμα. Καλό είναι να μην υπάρχουν, αλλά ναι, σκέψαμε ότι θα μπορούσε να είναι χειρότερο. Και τώρα άμα πήγαινε μπαμ, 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 και δεν έχει και δεν τα πει κάτω. Πες μας ότι το άλυξε όλο. Το τράβηξε το ανέβασμα. Όχι. Αλήθεια. Με το που πέρασε και μετά το κλείσα. Και ανοίγω στο μπαμ που έκανε, το πετυχαίνω όρθιο και την ώρα που πέφτει ξεκινάει η γράφη. Ωραία, γάμο. Και παραπλού. Παραπλού είναι ή είναι το αμορτισέρ. Τόσο πράσινο είναι μάλλον. Με τον Τούρο τσεχάνω. Ούτε σταματά που βλέπω. Ωρα, εσύ. Αμορτισέρ. Έλα. Πρέπει να το τραβήξουμε αυτόν. Εδώ μπροστά Βασίλη. Μπροστά ανάμεσα στις σωστά. Για να τραβάει και τα μέτρα του. Και να ασφαλίσουμε το αμάξι με τον ημάντα. Είναι ασφαλισμένο το εργάτη ρε. Εγώ να παραδεχτεί με αυτό. Στο κέντρο, εγώ λέω να το πνίξω εδώ μία. Εδώ έχει συνολάκια σας. Περίμενε. Εδώ ρε παιδιά. Πιάσε τον άξονα. Πιάσε τον άξονα. Πνίξε στον άξονα. Ναι, άνα μπράβο. Πνίξε στον άξονα. Έτσι είναι και άμα τεντώνει θα τον αφήνουμε αυτό. Τον παίρνα για τα σωληνάκια να μην έχει. Λοιπόν, εντάξει, δεν θα βάζει το μέσα αυτό. Πάλι θα πάμε όλοι μαζί πίσω. Μην το πάρει προς το πίσω για να πάρει κανένα μαζί. Πού ρε, όχι ρε, τι πώς θα πίσω θα το πάρει. Λοιπόν, Γάντζο δέσιμο έχεις εδώ μπροστά τίποτα. Γιώργο, λίγο τέτοιο. Γιώργο. Τράβα. Γάντζο δέσιμο έχεις εδώ μπροστά τίποτα. Έχει δύο. Όταν κατέβει το αμάξι εκείνο δεν ξέρω αν θα βγει μετά ο κανένας από μέσα. Όταν θα κατέβει δεν ξέρω. Λίγο ευχαριστώ πολύ. Μάλιστα κύριε, μάλιστα. Κύριε καλημέρα, με συγχωρείτε. Να είστε καλά κύριε. Λοιπόν, πήγαινε όλοι από εδώ και όλες Δεν πάμε με τον ημάδα τον Γιώργο πίσω. Θα τον πάρει Άμα πίσω. θέλει να το δέσω. Τι. Άμα δει ότι τραβάει και ζορίζει. Τι θα κάνει. Εγώ δεν νομίζω ότι θα το ζωρίσω. Μα εγώ γι' αυτό είπα το δικό του. Να βοηθήσουν και από εκεί. Ελάτε εδώ, ελάτε εδώ. Άμα βοηθήσουν θα τραβάει αυτός. Γιώργο, μάζεψε λίγο εργάτη. Μάζεψε! Όχι ρε, δεν το συζητάτε. Οκ. Περίμενε. Να χειρίζεται με τον εργάτη. τη ζυγίζει. Θα δώσει. Μάζεψε. Πανώ, τύλιξε. Πάμε Γιώργο, πάμε. Πάμε. Όπα, τέλος. Αφήστε το. Όπα, τέλος. Σε ζάντερ και πίσω. Δεν πειράζει. Ωραία. Τρία. Ένα, δύο και από εκεί τρία. Το αυτό γιατί ξέρετε. Τρία ξενταρισμένο είναι, γάμισε τα. Τρία ξενταρισμένο. Πούτσαλο. Τίποτα με εργάτη να βγει πάνω. Αυτά δεν τα πάθουν. Αναγκαστικά παιδιά πρέπει να γίνει εργάτη πάνω και πάνω. Τρία ξενταρισμένο μας. Εδώ δεν ζεντάρουμε αυτό. Δεν στάζει βενζίνη, ναι. Ναι. Λάδινη. Όχι, βενζίνη. Λάδινη. Βενζίνες μύριζε. Βενζίνη. Από εδώ είναι το ρεζερβουάρ. Βενζίνη, λάδινη. Λάδινη. Λάδι τρέχει. Βαλβολίνη, ξέρω τι είναι. Αυτά λάδια από τη μηχανή είναι. Δεν μπορεί ρε, και βαρβολίνες μυρίζουν. Ρε, μπορεί και από το ρουλεμάν τώρα να χρησιμοποιεί γιατί η βαρβολίνη πήγε όλη εδώ. Και κανένα τέταρτο το βάλει μπροστά να δουλεύει, να τραβάς τον εργάτη. Στον τροχό. Από ψηλά είναι ρε. Από ψηλά είναι. Από ψηλά στάζει. Τι είπες πάλι εσύ ρε. Τι είπες πάλι εσύ ρε. Είναι μαλακίζει. Ένα βάσανα. Πολύ. Τι ωραία γράφει η κάμερα. Εγώ την ειδική μόνος μου με τα πόδια, χωρίς μπλοκέ.
Χωρίς τετρακίνηση. Πισωκίνητος πήγαινε. Σωστό. Μη πατήσει κανείς κανένα γυαλί. Έλα ρε μαλάκα. Μου βγήκε βέβαια. Φίλε, κοίτα, κουτσίσουμε κάνα παίξιμο. Όχι ρε μαλάκα, τι είμαστε. Δεν μπαίνει ούτε αυτό. Από κάτω το 19 είναι για το πούτσο. Έλα, κοντρικής. Ναι. Κανένα άλλο έχουμε 19. Ωρε μάγκα, από εκεί ανεβήκαμε. Έπεσες πάλι. Ξανά έπεσες. Μαλάκα, Ξανά έπεσες. τράβα βίντεο, κατεβαίνουμε. Έπεσα, στο μεταξύ μόλις κατεβαίνω, φραπ, κατευθείαν Τώρα μέσα θα κάτω από στραβάω το βίντεο που θα αυτοκίνητο. ξανακατέβεις. Τώρα που κατεβαίνεις ξανατραβήξεις το βίντεο. Κατέβηκε από κάτω να δει αν όντως ήταν τα κλαδί τελικά που ακουγότανε. Τελικά ήταν μόνο το κλαδί. Σήμερα δεν το έχεις. Σήμερα, ναι. Πρόσεχε, είναι δύο, Της Τούμπας. Μην τριτώσει. Τράβηξε το μισό μέτρο μπροστά να φτιάξει. Γιατί μαλάκα την ώρα. Με τον εργάτη όπως είσαι. Τα μάξι έκανε αυτό, καταλαβαίνεις. Δηλαδή εκείνη την ώρα που ήρθε εδώ, αν είχε γκάζι, δεν μπορεί να κατευθείαν, καταλαβαίνεις. Δηλαδή εκείνη την ώρα με τον παν, πρέπει να τα κλείσει όλα. Έλα, κρατάω εγώ το πόδι. Έχει χειρόφρενο. Στο σμόκοβο. Ο Στάζης έτσι έκανε. Αν κάνει σούζα έτσι, σηκώνεται, και κατευθείαν νόμιζε, έτσι πως είναι, καρβόν νόμιζε. Και πού? Ζάνταρε κιόλας. Για αυτή ίσως τα κάτι εδώ. Δηλαδή γύρισε που γύρισε μπροστά. Όχι, αυτή είναι που έσπασε. Αυτή έσπασε, ναι. Ναι. Για να σας δω. Άντε ρε Μιχάλη, άντε. Έλα ρε, μη φοβάσαι ρε. Όχι, έλα, αυτό δεν είναι η φάση. Bowling. Κάνει να βγει από τα μάξι και μπήκε από κάτω. Όταν πέφτεις, μαζεύεις χέρια και ανοίγεις αγκώνες, να ξέρεις. Έτσι. Για να σταματήσεις. Έτσι. Αλλιώς δεν σταματάς. Έτσι. Έλα, εντάξει, άντε στέγνωσε μας. Άντε καλά πάτε. Καλά πάει, έλα, έχει πρόσωση. Μην το, Ουλτίδης, μην το φοβάσαι, έχει πρόσωση. Ναι, απλά οδήγα το, κοίτα εδώ. Εδώ θέλει λίγο ψηλά να έρθεις, λίγο. Όχι πολύ, όσο και να αποφύγεις το δέντρο. Μην πλησιάζεις και να πας το παραδείγμα. Είναι ο τέτοιος, είναι ο Μπετζίδης από μπροστά μου και... Με τι κάνει. Πιο λίγες τροφές. Πάτσε στον εργάτη. Όπα, εκεί. Βγαίνει τα μάτια τώρα. Ναι, αλλά να γαμίσεις το λάστιχο τώρα. Θα χαλάσει το λάστιχο, όχι. Σήκωσε να αλλάξει το λάστιχο, σήκωσε. Για να γαμίσεις το λάστιχο. Εγώ με το τράβω λίγο εργάτη. Λάστιχο τι να βάλω, δεν πάω να βάλω. Μην το πολύ ζωρίζεις. Πώς δεν θα βγει, θα βγει τα μάτια. Δεν θα πάρει τίποτα, αλλά όσο μπορείς μην το ζωρίζεις. Έτοιμος! Πάμε. Μπράβο
Είναι άλλο κάτω. Ξεκινάμε! Ναι. Ωραίο, σταθερός. Αυτό θέλεις. Τρίτη κούμπουσε. Αυτό κάνουμε λογικό. Τρίτη κούμπουσε. Όπα, έτσι, ωραίος. Έτσι, αυτό. Αυτά έκανε καλώς. Ισιώσαμε. Έχεις κανένα θέμα? Όχι, τέλει, μια χαρά, ανέβηκα κομπλέ. Τέλει. Βολτούλα έκανε, βολτούλα. Όχι ρε, έκανα... Πάτησε το ίδιο δέντρο, πάτησε το ίδιο δέντρο με σένα. Ναι. Το πάτησε λίγο. Τώρα τα μάτια πιο καλά, τα σκαρβαλώνει. Με το λάστιχο που είναι ξεφουσκωμένο. Ναι, ναι. Καμία Κι άλλο σχέση. σε παίρνει. Εγώ το βλέπω, δεν μ' αγουλιάζει. Είναι καινούριο το λάστιχο ρε μαλάκα, γι' αυτό μάλλον. Τι λέει, λες και είναι σκληρά αυτά τα λάστιχα. Πες δεν μ' αγουλιάζουν. Τι κάνουμε τώρα, ρε παιδιά? Από πίσω μας δεν έχει άλλον. Όχι, ωραία. Πάμε. Το διαλάμε δηλαδή τώρα. Θεωρητικά. Πάμε για φαΐ, τι κάνουμε? Χρήστο, να πάμε για φαΐ, τι θα κάνουμε? Πάμε για φαΐ, θα φύγουμε.